14 Φεβρουαρίου του 2011. Μου πήρε μια φίλη μου τηλέφωνο και μου λέει δεν έρχεσαι για καμιά εβδομάδα. Διακοπές. Ήρθα, πήγαμε για καφέ. Μου λέει θες να πούμε πολύ με ένα φίλο μου. Λέω θέλω, αλλά αρκεί να μην έχει άλλους. Θα πάρει και ένα φίλο του. Ας έρθει μόνος του. Λέω δεν θέλω φίλους για τέτοια να γνωριστούμε. Μόλις σιγά και άμα έρθει δεν σε ενοχλήσει. Μου λέει γεια σου χάρηκα Κώστας. Εγώ δεν έδωσε σημασία γιατί δεν θεώρησε ότι πρέπει να δώσω σημασία εκείνη τη στιγμή. Και λέω στη φίλη μου πώς τον είπαμε. Έτσι αγωθήκαμε. Οι φίλοι μας μας πήρανε γιατί ζεχνόμαστε μέσα στο μαγαζί. Πέρα έστειλε το φίλο ότι να πει στη φίλη μου υποτίθεται να πάμε για φαγητό και θα έρθει ο Κώστας. Με παρακάλεγε εκείνος. Και όχι μόνο αυτό, με ρωτήσει για τόσο πολύ. Που σε 4 μήνες είπα και είπε στον πατέρα μου θέλει να με παντρευτεί. Μπαίνω μέσα, γιατί αυτά δεν τα πω. Μπαίνω μέσα και η γυναίκα μου κάνει σε είχα καταλάβει. Ποτίσουν εσύ. Εκεί που πάω να κάτσω, ρε παιδί μου, δεν φοράω γραβάτα, πιάνω τη γραβάτα να σκύψω μπροστά. Και γυρνάω, γιατί πιάνεται αυτή με εμένα, που γυρνάει στη βλήθεια και λέει πώς τον είπαμε αυτόν. Μου γύρισε το μυαλό εκεί πέρα, σου λέω εντάξει. Και λένε τα παιδιά, δες να πήγαινε με τον Κώστα να μείνει μόνος του. Σου λέει αυτοί από ένας φαρτάς που πούμε στα μάξι τουλάχιστον. Λέει να μην γίνει ρεζί. Όχι λέει, εγώ θα γυρίσω λέει με αυτόν που ήρθε. Επόμενη μέρα έγινε το σκηνικό με το τηλέφωνο μου, τη λέω πάρε ρε παιδί μου, τη γράφω το κινητό και τη λέω τέτοιο. Λέω στο παιδί, ωραία κοπέλα. Μου είχε κεντρήσει το ενδιαφέρον. Νύχτα, τρόπο του λέει τώρα έτσι, είπα να φύγω ρε παιδί μου, καλή νύχτα, με πιάνει να το φύγει στο μάγο μου. Και καλά, και καλά. Αυτό είναι η πραγματική αλήθεια που θέλω να δώσω. Και καλά. Δηλαδή εκεί που νομίζω ότι τον μισό τελείωσε, όταν το χτυπήσει, θα φύγει τη ζωή μου, δεν μπορώ. Είναι γλυκούλη. Πολύ καλό παιδί. Το άλλο μισό, αλήθεια. Ναι. Αλήθεια. Δεν μπορώ χωριά της.